Βλέπει την μπάλα. Καλό είναι, δεν πειράζει. Βλέπεις την μπάλα από εδώ. Πάει διαγώνια από τα εκεί. Κοιτάξτε, άμα κινηθείς δύο μέτρα, δεν την κοιτάξτε. Να έρθει η μπάλα σε σένα. Πάμε, Ανδρέα. Ηρεμήστε. Πάλι εδώ. Πολύ ωραία. Φτιάξε τι μας. Μαζέψτε τα πόδια. Σπύρο. Έτσι ο πίσω. Πάμε Τσίμας. Αλέξανδρο Λεωνίδα. Πίσω από τον Αλέξανδρο πήγαινε. Μην κλείνεις. Πάνω μεγάλο. Έκταση. Έκταση τα χέρια. Μπράβο. Δεν πειράζει. Έλα εδώ θέσεις. Κλείστε μέσα εδώ. Μόνο ο Αλέξανδρο. Κάντο ελεύθερο. Λεωνίδα. Κάντο ελεύθερο. Αλέξανδρε. Άκουσε με λίγο. Μην πέφτεις. Όταν θα πάει μπάλα. Κοιτάς. Πάμε, δεν σκάει τώρα. Δεν κοιτάς πολύ μπάλα, κοιτάς απέναντι. Δεν σκάει. Δεν πέφτει ρε, κόλλα ρε. Δώσε, μεγάλη. Πάμε, πιέζουμε κοντή. Πιέζουμε τώρα. Πιέζουμε και οι δύο. Άλλο Λεωνίδα. Περίμενε κοντή, περίμενε εδώ. Έτσι. Δεν σκάει, δεν σκάει. Έτσι. Βάλ' το κουτουκί. Ανέβα,